Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ για την πρόσκληση και την ωραία κουβέντα που γίνεται σε αυτή την ωραία αίθουσα. Τώρα, εγώ είμαι λίγο σάντουιτς μεταξύ δύο υπουργείων και των θεσμών που προηγήθηκαν πριν. Δυστυχώς θα επαναλάβω ή τουλάχιστον θα υπενθυμίσω ξανά μερικά πράγματα που πολύ σωστά είπατε στο προηγούμενο πάνελ για θέματα τι εγώ ήθελα να πω, τι είναι αυτό που λέμε το ζητούμενο, η ένταξη. Έτσι, τι είναι αυτή η ένταξη λοιπόν. Εδώ θα βάλω ίσως μια αντίστροφη διάσταση, ότι παλιά μιλούσαμε για τον κοινωνικό αποκλεισμό σαν ένα κοινωνικό φαινόμενο το οποίο έπρεπε να το αποφύγουμε. Και υπήρχαν μέτρα για τον κοινωνικό αποκλεισμό διαφόρων ανθρώπων οι οποίοι πέφταν κάτω από το κατόφλι, αυτό που λέμε, του κοινωνικού κράτους, και είτε μέναν στον δρόμο ως άστεγοι, ήταν πάρα πολύ φτωχοί, είτε δεν μπορούσαν να γιατρέψουν την αρρώστια τους, ή πεθαίναν αβοήθητοι ως γέροι, ή κάποια μωρά ήταν στον δρόμο. Έτσι, όλοι αυτοί λοιπόν, οι ομάδες ολόκληρες, και μια κλασική αυτή που ήδη αναφέρθηκε, οι Ρωμά, οι οποίοι σαν μέσο όρο έχουν μια τάση ισχυρού, να υφίστανται ισχυρό κοινωνικό αποκλεισμό. Τώρα, σε αυτό όλο το γνωστό κοινωνικό, όπως σωστά είπατε κύριε Πρόεδρε και εσείς, δεν είναι ένα θέμα το οποίο αφορά τους πρόσφυγες ή τους μετανάστες ή οποιουσδήποτε άλλους, αφορά όλους τους ανθρώπους σε ένα δεδομένο κράτος και συγκεκριμένα κράτος δικαίου που ενδιαφέρει δηλαδή και την πτυχή του και του κοινωνικού κράτους, να προσφέρει βοήθεια σε αυτούς οι οποίοι κινδυνεύουν ή ήδη έχουν περάσει αυτό το κατόφλι και βρίσκονται εκτός. Τώρα, οι πρόσφυγες και οι μετανάστες, τους βάζουν μαζί γιατί είναι απλώς άνθρωποι οι οποίοι έτσι κι αλλιώς έχουν κάποια εγγενή χαρακτηριστικά. Το επαναλαμβάνω, βέβαια είναι κοινή γνώση, ότι μη έχοντας γνώση της γλώσσας, προφανώς έχουν μια δυσκολία στο να ενταχθούν, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Μη έχοντας στέγη, έχουν ένα τεράστιο δεύτερο πρόβλημα. Ήδη δεν έχουν δουλειά και οι επαγγελματικές δεξιότητες που ήδη είχαν συνήθως ακυρώνονται και πρέπει ξανά να ξεκινήσουν από το μηδέν. Αυτά λοιπόν τα τρία τουλάχιστον, γλώσσα, στέγη, επαγγελματικές δεξιότητες, σύν τα προβλήματα που δημιουργεί ενδεχομένως η άγνοια του πολιτισμού, του κοινωνικού, οικονομικού περιβάλλοντος, το οποίο θα πρέπει να ξέρουν πώς θα κινηθούν, τα οποία ένας που γεννιέται τέλος πάντων στην Ελλάδα τα γνωρίζει. Και ένα τελευταίο, η ασφάλεια. Η ασφάλεια των ανθρώπων αυτών όντως πάσχει σε μεγαλύτερο βαθμό ως μια τάση ανασφάλειας, θα το έλεγα, που μπορεί να έχει σαν δεδομένο οποιοδήποτε γεννιέται στην Ελλάδα από, ας πούμε, Έλληνες γονείς. Αυτές είναι κάποιες ειδικές ανάγκες, συν τις ειδικές ανάγκες που μπορεί να έχουν πάλι όλοι οι υπόλοιποι του πληθυσμού, δηλαδή βάσει της ανηλικότητας, μάλλον βάσει της ηλικίας, μεγάλη ή πολύ μικρή ηλικία, αναπηρία, έτσι, ή κάποιες ασθένειες άλλες. Αυτά είναι κοινά χαρακτηριστικά επίσης, που μπορεί να είναι να κολλάνε πάνω στα θέματα των προσφύγων και μεταναστών. Λοιπόν, ακούσαμε στο προηγούμενο πάνελ ότι υπάρχει ένα σχέδιο, το οποίο, εντάξει, υπάρχει ένα ευρωπαϊκό σχέδιο για την ένταξη, υπάρχει ένα ελληνικό σχέδιο για την ένταξη. Το θέμα είναι αυτό, πέρα από τις προγραμματικές, από την προγραμματική κανονιστική διάσταση, η οποία τελικά η μία ακυρώνει την άλλη αυτή η όρη. Δηλαδή είναι προγραμματική, αλλά δεν μπορεί να έχει κανονιστική διάσταση η οποία να εφαρμόζεται υποχρεωτικά. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρξει μια πολιτική η οποία να υλοποιεί ένα σχέδιο. Έχει κάποια προβλήματα. Τα διαγνώσαμε τα προβλήματα. Πώς μπορούμε να προχωρήσουμε παραπέρα? Υπάρχουν τομεακά μεγάλα προβλήματα. Αναφερθήκατε, θα το πω πιο κεντρικά, στα απόνερα και στα αποτελέσματα της πολύ κακής συμφωνίας ή τυπικά κοινής διακήρυξης Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας με τον εγκλωβισμό των ανθρώπων στα νησιά, οι οποίοι τελικά δεν ήταν να ζήσουν εκεί μόνο ένα μήνα και να φύγουν και να επιστραφούν, αλλά έζησαν εκεί. Τα παιδιά τους δεν πήγαν σχολείο, όπως άρχισαν τώρα να πάνε σχολείο. Γιατί έγινε αυτό? Γιατί τελικά το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολίτικης, θα τα πούμε λίγο μετά όνομά τους, αντίθετα με το Υπουργείο Παιδείας, δεν ήθελε να πάνε τα παιδιά σχολείο. Τέλος πάντων, έγινε μια τεράστια σύγκρουση μεταξύ των δύο υπουργείων. Μπορώ και τα λέω εγώ αυτά, εσείς δεν μπορείτε να τα πείτε ίσως. Ωραία. Και άλλοι όλοι παρακολουθούσαμε γύρω-γύρω. Ακόμα και αυτό είναι απλώς μια μικρή ψηφίδα στα προβλήματα. Έτσι, υπάρχουν και άλλα τεράστια. Όταν γεμίζουν τα νησιά, έρχονται με καράβια στην Θεσσαλονίκη, στα βουνά της Πίνδου.
αυτοί οι άνθρωποι, όταν λέμε ένταξη, πρέπει να έχουν προοπτική, πρέπει να έχουν ένα μέλλον, όπως σωστά ακούσαμε, πρέπει να έχουν μια ελπίδα. Οι προσδοκίες λοιπόν και τα δικαιώματα, να τα βάλω μαζί σε ένα περίεργο δίπολο, είναι ότι πρέπει να έχουν γνώση καταρχήν και να υπάρχουν τα δικαιώματά τους, να υπάρχουν βάσιμες προσδοκίες, ακόμα και αν δεν το θέλουν, κάποιος το είπε, νομίζω εσείς, πρέπει να ερωτηθούν αν θέλουν, αλλά επειδή στην αρχή 99% δεν θέλανε να μείνουν στην Ελλάδα και μετά καταλάβανε και άλλαξαν τα ποσοστά ότι αφού θα μείνουμε στην Ελλάδα, ας προσπαθήσουμε να ενταχθούμε, τότε αλλάζει αυτό. Τώρα, πού πάνε όλα τα επιμέρου ζητήματα, στέγης, το χαρτζιλίκι στην τσέπη, οι επαγγελματικές δεξιότητες, οι γνώσεις γλώσσας και για τους ενήλικους και για τους ανήλικους? Δεν πάμε και πολύ καλά, γιατί ακόμα και αν πούμε ότι τελικά οι περισσότεροι βρίσκονται σε ένα διαμέρισμα, δεν πρέπει να ξεχνάμε όλες τις χιλιάδες ανθρώπων που ζουν εδώ και χρόνια πλέον σε αντίσκηνα ή σε κοντέινερ, τα οποία από μόνα τους δημιουργεί ψυχολογικά προβλήματα, όπως ξέρετε, και περνάμε σε μια φάση μεταβατική, ίσως και ημιμόνιμη, ότι κρατιούνται αυτοί οι άνθρωποι με ψυχοφάρμακα, αυτό, άρα δεν είναι ενταξιακή πορεία σε καμιά περίπτωση. Ποια είναι η επόμενη πορεία? Θα μου πείτε το, και ξαναγυρνάμε στο βασικό, συμφωνώ απολύτως και με τον Πέτρο το Μάστακα που είπε πριν, ότι αυτά τα κοινά προβλήματα ένταξης αφορούν οποιονδήποτε βρεθείς κάτω από το κατόφλι που σημαίνει κοινωνικός αποκλεισμός. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να υπάρχει ένα... Υπάρχει, ωραία υπάρχει, αλλά δεν αρκεί έτσι όπως έγινε. Θα πρέπει να υπάρχουν λοιπόν δράσεις τα οποία να έχουν αποτελέσματα, γιατί αν δεν έχουν αποτελέσματα δεν γίνεται κάτι. Δεν θα μπω στις λεπτομέρειες ότι αυτό, ότι όποιος δεν έχει στέγη να δηλώσει, δεν μπορεί να πάρει το ΑΜΚΑ, να ανοίξει λογαριασμό στην τράπεζα, να προχωρήσει. Το ένα είναι προαπαιτούμενο του άλλου, όπως ξέρετε, και έχουν τεράστια προβλήματα ακόμα και αυτοί οι οποίοι τελικά μπορούν να ασκήσουν και τις δεξιότητές τους. Το γνωστό να γίνει ο άλλος φελαφελτζής κάπου, να ανοίξει ένα. Να πουλάει φελάφελ. Ακόμα και για να το κάνει αυτό, να γίνει ένας επιχειρηματίας δηλαδή. Έχει πρόβλημα. Η ηθαγένεια. Άρα, το ένα ζήτημα είναι η νομική τακτοποίηση. Νομική τακτοποίηση με την έννοια της νομιμότητας, αλλά της ουσιαστικής νομιμότητας, αν μου επιτραπεί αυτός ο νεολογισμός. Δηλαδή, έχουμε την τυπική νομιμότητα που μπορεί να ισχύει για όλους, αλλά η πραγματική νομιμότητα, η οποία θα δίνει ίσες ευκαιρίες, όσο και αν γίνεται αυτό. Και εδώ θα μπορούσα να κάνω μεγάλο σχόλιο, αλλά δεν έχω το χρόνο, γιατί υπάρχει μια έντονη ταξικότητα σε αυτό. Δηλαδή, ένας πρόσφυγας εκγενετής, επειδή είναι σε αυτή την κατάσταση, καταστασιακά, έχει μια άλλου είδους ταξικότητα. Ξεκινάει από το μηδέν ή το μείον σε σχέση με τους υπόλοιπους. Ένας τσιγκάνος, ο οποίος είναι σε κακή κατάσταση, γιατί υπάρχουν και άλλοι που είναι σε καλύτερη κατάσταση, ξεκινάει και αυτός με ελάχιστες ελπίδες κοινωνικο-οικονομικής ανέλυξης. Το κράτος λοιπόν μπορεί να ασχοληθεί με αυτό το θέμα, που είναι βαθιά πολιτικό? Έτσι. Είναι ένα τεράστιο ερωτηματικό. Θα μπορούσα σε αυτό το σημείο να αναφέρω μια υπόθεση που μόνο ο Πέτρος την ξέρει, γιατί την έχω εμπιστευτεί. Έχω ερωτηθεί ως εμπειρογνώμονας από ένα εγγλέζικο δικαστήριο για κάποιον πρόσφυγα, ο οποίος αναγνωρίστηκε στην Ελλάδα, ταξίδεψε με το διαβατήριο που πήρε μάλιστα, πήγε στην Ιταλία, μάζεψε λεφτά για να πάει μέχρι την Ιταλία, μετά μπήκε σε ένα κοντέινερ και έφτασε στην Αγγλία. Πάει λοιπόν στην Επιτροπή Ασύλου της Αγγλίας και ξανακαταθέτει αίτημα ασύλου. Όπως ξέρετε, και αυτό είναι ένα παράδοξο του διεθνούς προσφυγικού, δεν επηρεάζει θετικά το ότι είχε αναγνωριστεί στην Ελλάδα πρόσφυγας, ούτε μεταφέρει την προσφυγική του ιδιότητα στην Αγγλία. Όλα από την αρχή. Αυτός μάλιστα ως θύμα βασανιστήριων από το Σουδάν, αν θυμάμαι καλά, δεν έχει σημασία, το είχε πάρει στην Ελλάδα και καλώς το πήρε. Τώρα, τι επικαλείται εκεί? Και το ειδικό δικαστήριο αυτό είναι ένα ειδικό δικαστήριο επιστροφής, διοικητικού χαρακτήρα, επιστροφής κάποιου, ο οποίος είναι ήδη πρόσφυγας, είναι κάποιες λεπτομέρειες του Σέγγεν αυτό, να επιστραφεί στην Ελλάδα αφού του απορρίφθηκε στην Αγγλία, για κάποιους λόγους που μας ενδιαφέρουν τώρα. Και το ερώτημα είναι, υπάρχει τρόπος και μηχανισμός υποδοχής αυτού του ανθρώπου που θα είναι κανονικά πρόσφυγα στην Ελλάδα με όλα τα χαρτιά, ώστε να του εξασφαλίσει μια κοινωνικο-οικονομική ένταξη ή όχι? Λοιπόν, η απάντηση είναι
προς το. Καλά, δεν υπάρχει σαφής απάντηση ναι και όχι προφανώς, γιατί προφανώς υπάρχουν κάποιες δομές κλπ. Κλπ. Που θα το επιτρέψουν κάποια πράγματα. Όμως, επειδή αυτός είχε μια περίεργη πορεία στην Ελλάδα, δηλαδή αυτός είχε επαναπροωθηθεί από την Βόρεια Μακεδονία, σε μια περίεργη ιστορία, και δεν πέρασε από τα camps και όλες τις διαδικασίες αυτές, πήγε κατευθείαν στην Πέτρου Ράλη και πήρε μετά από δύο μήνες που έμενε σε ένα πάρκο και έτρωγε ένα σάντουιτς από τον Ερυθρό Σταυρό ή από άλλες μη κυβερνητικές οργανώσεις και μετά πήγαινε από camp σε camp να μπει και του λέγανε συγγνώμη, είμαστε γεμάτοι. Η απάντηση λοιπόν είναι ότι αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος δεν έχει πρόσβαση στη γλώσσα, δεν υπάρχει καμία υπηρεσία κρατική να τον πληροφορήσει για το τι. Ποια είναι τα δικαιώματά του, γιατί όντως έχει ένα οπλοστάσιο δικαιωμάτων. Έτσι, προσέξτε, γι' αυτό μιλάω. Έχει τα τυπικά δικαιώματα. Έχει τα τυπικά δικαιώματα, πού όμως. Όπως ξέρετε, για να μπει στην εστία και να μπει σε ένα διαμέρισμα, τέλος πάντων, θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος να έχει περάσει ως ετών άσυλο από όλα τα άλλα και να μην υπό καθεστώς ανοχής στα διαμερίσματα. Και είναι ένα τεράστιο ερώτημα, βέβαια, τι θα γίνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που θα τελειώσει το καθεστώς ανοχής. Έχουν εξασφαλίσει τα κονδύλια. Η απάντηση πάλι είναι στο μισό ναι, μισό όχι. Ναι, αλλά μάλλον όχι. Πώς θα πάρει, θα βγάλει όλα τα άλλα χαρτιά, τα άμκα, αφημί, λογαριασμό τράπεζα, όταν δεν έχει στέγη. Τι θα γίνει μόλις φτάσει στο αεροδρόμιο και πάει να μιλήσει στον πρώτο αστυνομικό, που ο οποίος θα δει τα χαρτιά του, τα οποία είναι όλα εντάξει. Απλώς θα του ανοίξει την πόρτα και θα περάσει έξω. Πού όμως? Και θα κοιμηθεί το πρώτο βράδυ έξω, κάπου σε ένα παγκάκι. Και το δεύτερο και το τρίτο, ελπίζοντας ή προσπαθώντας να βρει άκρη σε όλο αυτό το χάος. Που ενδεχομένως μια μη κυβερνητική οργάνωση να του παράσχει κάτι προσωρινό ως δεκανίκη ίσως του ολόκληρου συστήματος. Πέντε. Εδώ λοιπόν μιλάμε για την ασφάλεια δικαίου των ουσιαστικών δικαιωμάτων προσβασιμότητας στα δικαιώματα, αν μπορώ να το πω αυτό. Η προβλεψιμότητα επίσης των αποτελεσμάτων της εφαρμογής του δικαίου. Και όλο αυτό το εκρεμές, το οποίο μερικές φορές είναι σε μια συγκυρία θετική για πολλούς ανθρώπους, δηλαδή έχουμε μια τάση, σαν να μιλάμε για κβαντική μηχανική, δηλαδή έχουμε μια τάση, επειδή ήταν πολλοί και βολεύτηκαν οι ετούντες, βολεύτηκαν τελικά πολλοί από αυτούς τα διαμερίσματα, αλλά δεν έχουμε προβλέψει τι θα γίνει όταν θα τελειώσει αυτός ο χρόνος. Και ξαφνικά βλέπουμε στα στατιστικά, από τους ελάχιστους πρόσφυγες, καθεστώς πρόσφυγα προστασίας ή επικουρική, δεν έχει σημασία, που είχαμε στην Ελλάδα, ξαφνικά να έχουμε δεκάδες χιλιάδες. Βολεύτηκε το σύστημα επειδή οι μισοί περίπου, κατά δικιά μας εκτίμηση, έχουν φύγει με αυτόν τον τρόπο που περιέγραψα στο εξωτερικό, αλλά να και κάποιος που επιστρέφει. Τι θα γίνει τώρα? Δηλαδή, πού είναι ο μηχανισμός ένταξης? Και το λέω αυτή την περίπτωση, η οποία είναι βέβαια έξω από το πλαίσιο, αλλά ακόμα και για τους υπόλοιπους, που θα φτάσουν τα παιδιά τους να έχουν μάθει καλά ελληνικά από την πρώτη, αν είναι πρώτη δημοτικού και έχουν πάει ήδη τρίτη, και οι ίδιοι είναι άνεργοι και χαπακομπένοι σε ένα διαμέρισμα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και της Αθήνας. Εδώ λοιπόν τι γίνεται με την ένταξη? Και ένα μικρό σχόλιο για την Ιθαγένεια. Αφού. Είναι και το θέμα του πάνελ, ξέρετε. Δεν ήταν μόνο. Εγώ όλα αυτά τα είπα επειδή είδα στο πάνελ ότι έλεγε κοινωνική ένταξη. Γι' αυτό τα λέω όλα αυτά. Αν λοιπόν κάποιοι από αυτούς, και βάζω τώρα όλους και τους μετανάστες, οι οποίοι η πρώτη γενιά, ειδικά των Αλβανών, πέρασε. Από αυτό που είπε τώρα και ο Κώστας Κουσαξίδης, εγώ δεν θα το βλέπα τόσο ρομαντικά ωραία, ότι πέρασε από το ελληνικό σύστημα, αλλά τελικά μετακόπων και βασάνων. Τυχαία, στο βαθμό που μείνανε, εντάχθηκαν, έτσι, χωρίς να υπάρχει κάποιο σχέδιο. Τέλος πάντων, αυτή η σημερινή γενιά, τα παιδιά των μεταναστών που λέγεται κακώς δεύτερη γενιά μεταναστών, τέλος πάντων έχει την ευκαιρία επιτέλους με τον νόμο του 2010 και με την κακή εφαρμογή ενδεχομένως και της καθυστερής, τέλος πάντων, να πάρει την Ιθαγένεια και καλά θα κάνει και είναι πραγματικά η μόνη τυχερή, συσσαγωγικά, παρόλα τα βάσανα που περάσανε και παρόλα τις ηλικίες 18 πλάς που μείναν και λίγο υπό τον κίνδυνο της απέλασης, αλλά τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι επειδή έχω κάνει και μέλος Επιτροπής Πολιτογράφησης, εδώ έχουμε η ασάφεια δικαίου και η μη προβλεψιμότητα των αποτελεσμάτων σε μια απόλυτη μορφή, ότι από περιφέρεια σε περιφέρεια
να έχουμε τελείως διαφορετικές πρακτικές που ενδεχομένως και ελπίζω το νέο σχέδιο με το κοινό ερωτηματολόγιο να εξαλείψει, ότι ανάλογα με την ιδεολογική υπόσταση των τριών μελών από τα πέντε τότε πριν αλλάξει η σύσταση των μελών της Επιτροπής, αν ήταν δηλαδή πολύ αντιμεταναστευτικής ροπής, να κόβουν με το παραμικρό ή να ρωτάνε σε πόσο χρόνο έκανε ο Φιδιππίδης, γιατί είχε ερωτηθεί αυτό το μαραθώνας Αθήνα, ή αν είναι κάπου πιο χαλάρι να περνάνε όλοι. Ακόμα και κάποιοι που δεν θα έπρεπε ίσως. Αυτό το πράγμα και στη Θεσσαλονίκη, επειδή το βιώσαμε σε ακραία μορφή, κάποιος πρέπει να το συμμαζέψει αυτό. Το ερώτημα από την πλευρά της διοίκησης το καταλαβαίνω. Αν το πάμε όλα στην Αθήνα και γίνει τελείως συγκεντρωτικό, δεν θα λήξει ποτέ ο χρόνος αναμονής. Αν τα πάμε στην περιφέρεια, έχουμε αυτά τα φαινόμενα. Κάπως θα πρέπει να γίνεται λοιπόν αυτό, η μεγάλη πύλη ένταξης που είναι η ηθαγένεια, να προχωρήσει. Είναι όμως η ηθαγένεια απαραίτητη προϋπόθεση? Πάλι και ναι και όχι, γιατί δεν αποκτάς ένταξη με την ηθαγένεια. Και τσιγκάνοι που έχουν ηθαγένεια και κάποιοι πομάκοι και κάποιοι άλλοι πολύ φτωχοί Έλληνες, είναι Έλληνες κατά τα άλλα, αλλά είναι απόλυτα κοινωνικά αποκλεισμένοι. Είναι όμως μια πύλη. Είναι μια πύλη γιατί κανονικοποιεί όλα εκείνα τα προβλήματα της νομιμότητας που ενδεχομένως δεν έχουν άλλοι και έχουν έξτρα προβλήματα. Άρα η ηθαγένεια θα πρέπει να δούμε και να βλέπουμε συνεχώς το περιεχόμενο της ηθαγένειας, αυτό που λέμε civic citizenship, κοινωνική ηθαγένεια ή πολιτιακή ηθαγένεια, όπως την ονομάσουμε. Ναι, και τελειώνω με αυτό. Να της δώσουμε ένα περιεχόμενο. Το περιεχόμενο λοιπόν αυτό είναι ένα δύσκολο εγχείρημα, το οποίο επαναλαμβάνω ενέχει μια ταξικότητα και είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πολιτικό στοίχημα για τις κυβερνήσεις, οι οποίες είτε αριστερές είτε κεντρώς είτε δεξιές, και αυτό το έχουν δείξει όταν έφτανε ο κόμπος στο χτένι με τον υπερπληθυσμό των χωρίς χαρτιά, που αυτοί που προλάβαιναν να τους νομιμοποιήσουν και καλά κάνανε ήταν συνήθως κεντροδεξιές κυβερνήσεις. Θα πρέπει να δουν λοιπόν ότι... Και ο Ρίγκαν. Και ο Ρίγκαν, μπράβο. Ναι, γιατί έφτανε ο κόμπος στο χτένι σε αυτούς οι οποίοι ήδη το είχαν δημιουργήσει το πρόβλημα, άρα έπρεπε να το λύσουν κιόλας. Η νομιμότητα είναι απαραίτητο σκαλοπάτι, αλλά όχι συνεκβανών. Άρα πρέπει μαζί με αυτό να γίνονται μελέτες πολιτικές πάνω στην ουσιαστική έννοια της ένταξης, πολιτικά, θεσμικά, οικονομικά κλπ. Το στοίχημα λίγο παραμένει. Απλώς πρέπει να συμμαζευτεί λίγο όλο αυτό το πράγμα, το οποίο έχει απολύξεις πολύ κακές για πολλά κομμάτια του πληθυσμού, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς είναι τμήμα της ελληνικής κοινωνίας, και νομίζω αυτό το ξεχνάμε. Σας ευχαριστώ.